Namaste. Namaste. Thank you all for coming here. Σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε εδώ. And first of all, I wish to thank Meredith and Theo for their generosity and compassion and a great effort to make this event come. Θα ήθελα να ευχαριστήσει τη Meredith και εμένα για την προσπάθειά μας για να το οργανώσουμε αυτό και να φέρουμε τον Σατσιτανάντα εδώ. This is for the benefit of all sentient beings. Είναι για το καλό, για την ευεργεσία προς όλα τα αισθανόμενα όντα. It is not for the benefit of a specific so-called one individual. Δεν είναι για το καλό ενός συγκεκριμένου αποκαλούμενου ενός ατόμου. Because first of all, there are no separate individuals. Γιατί πρώτα απ' όλα δεν υπάρχουν διαχωρισμένα άτομα. They appear to be, but it's not the truth. Εμφανίζονται ότι υπάρχουν, σαν να υπάρχουν, αλλά δεν είναι αλήθεια. They appear very vividly, Και εμφανίζονται και πολύ ζωντανά, like all the universe and the objects and all the beings. Όπως βλέπουμε το σύμπαν, τα αντικείμενα, όλα τα άλλα όντα, σαν πραγματικά να υπάρχουν ξεχωριστά. We see a lot of beings and objects and events in our dream in the night. Βλέπουμε πολλά αντικείμενα και πολλά συμβάντα στα όνειρά μας στη διάρκεια της νύχτας. They seem to be in an external outside world. Και φαίνεται σαν να αυτά που βλέπουμε στο όνειρό μας να είναι σε έναν εξωτερικό κόσμο. But in the morning, we realize that all of these objects and beings and the so-called external universe, it was just right inside us. Αλλά το πρωί που ξυπνάμε συνειδητοποιούμε ότι τίποτα μέσα στο όνειρό μας δεν ήταν εξωτερικό. Όλα τα αντικείμενα, τα γεγονότα, τα συμβάντα και τα άτομα ήταν μέσα μας, στο νου μας. When we were viewing the dream, we had the experience and the sense that it is very real. Στη διάρκεια όμως που ονειρευόμασταν, είχαμε την πολύ έντονη αίσθηση ότι όλα αυτά ήταν πραγματικά αληθινά που βλέπουμε στον όνειρό μας. Somebody is hitting us and we have pain. Κάποιος στον όνειρό μας χτυπάει και νιώθουμε πόνο. Someone is running after us and we become sweating. Κάποιος μας κυνηγάει και εμείς υδρώνουμε από το άγχος μας να το ξεφύγουμε. We can wake up in the middle of the night full sweated. Μπορεί να ξυπνήσουμε κιόλας στη διάρκεια της νύχτας και να είμαστε μους και μας τον υδρότα από την προσπάθειά μας να ξεφύγουμε από αυτό που μας κυνηγάει. And we realized there was nobody there. Και συνειδητοποιούμε να ξυπνάμε ότι δεν ήταν κανείς εκεί, ήταν στο νου μας. So it is the same with this so-called everyday reality. It is also a dream. Το ίδιο ισχύει και σε αυτήν την αποκαλούμενη πραγματικότητα που βιώνουμε στην διάρκεια της ημέρας, όταν είμαστε ξύπνοι. Everything seems very real. Τα πάντα φαίνονται τόσο πραγματικά, τόσο αληθινά. It seems you are behind the eyes and there is out there an external world. Έχουμε την αίσθηση ότι υπάρχουμε πίσω από τα μάτια μας, ότι αυτός είναι ο εαυτός μας και βλέπουμε τα υπόλοιπα αντικείμενα και φαινόμενα γύρω μας, έξω μας. And one day we realize, as it appeared in this so-called case, that it's not this the truth. Κάποια μέρα όμως, κάποια στιγμή συνειδητοποιούμε, όπως συνέβη στην περίπτωση του, ότι αυτά τα φαινόμενα δεν είναι πραγματικά. Αυτό που βιώνουμε δεν είναι αλήθεια. It is not solid. Δεν είναι υλικό και στερεό. There is no any solidity. Everything is made of your dream dust. Δεν υπάρχει τίποτα υλικό και τα πάντα είναι φτιαγμένα από αυτό που αποκαλούμε σκόνη των ονείρων. Από το υλικό φτιάχνουν τα όνειρα. Like there is no any solidity when you see something in the night, in your dream. Όπως δεν υπάρχει τίποτε το υλικό μέσα σε αυτά που βλέπουμε στη διάρκεια του ονείρου μας τη νύχτα. It appears very solid, everything, but there is no any solidity. Εμφανίζεται ως κάτι πραγματικό, ως κάτι υλικό, αλλά δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. It is very important to see what you really are. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε τι πραγματικά είμαστε. Because there
lies the secret of happiness, of bliss, of harmony, and Γιατί, of love. γιατί εκεί κρύβεται το μυστικό της αλήθειας, της αρμονίας, της γαλήνης και της αγάπης. Because when you see what you really are, there is no any more suffering, there is no any more fear, panic, stress, sadness, depression. Γιατί όταν δεις τι πραγματικά είσαι, δεν υπάρχει πλέον φόβος, άγχος, δυστυχία και όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα εξαλείφονται. Because the root of all this negativity and suffering is your misconception, your wrong point of view of yourself, your wrong sense of identity. Γιατί η ρίζα όλων αυτών των αρνητικών συναισθημάτων και καταστάσεων είναι η λάθος άποψη για το ποιος είσαι, για το τι πραγματικά είσαι. You believe that you are a person and a body, a physical body. Πιστεύεις ότι είσαι ένα άτομο και ένα φυσικό σώμα. You say, I am John, Mary, Nicole, whatever name you use. Αυτό ορίζεσαι ως εγώ είμαι ο Γιώργος, ο Γιάννης, η Μέρη ή οποιοδήποτε είναι το όνομά σου. And this is my body. Και ότι αυτό είναι το σώμα μου. But the moment you will try to find out who is saying that this is your body, you will never find it. Αλλά όταν προσπαθήσεις να βρεις ποιος είναι αυτός ο οποίος έχει αυτό το σώμα, δεν θα τον βρεις ποτέ. It seems there is somebody, Φαίνεται σαν να υπάρχει κάποιος. but you may try to find this somebody as much as you like, but you will never find. Αλλά μπορείς να ψάξεις να βρεις αυτόν τον κάποιο που βρίσκεται πίσω από το σώμα, ας πούμε, αλλά δεν θα τον βρεις ποτέ. What you will find, it will be an infinite space-like field of awareness, presence, emptiness, bliss. Αυτό που θα βρεις είναι μια άπειρη κατάσταση που έχει την αίσθηση του κενού χώρου και δίνει την αίσθηση της γαλήνης, της ευδαιμονίας και της ευτυχίας. Awareness, presence. Της συνειδητότητας, της παρουσίας. And this is impersonal presence awareness. Αλλά αυτή η παρουσία και η συνειδητότητα είναι μη ατομική. There is no any person there. Δεν υπάρχει κάποιο άτομο εκεί, κάποιο πρόσωπο. It's like when you are in the deep sleep without dreams. Είναι σαν την κατάσταση του βαθύ ύπνου χωρίς όνειρα. You wake up in the morning and you have this sensation that it was beautiful, that you didn't think anything, and it was something very beautiful. And you wish that the deep sleep always. Όταν ξυπνάς το πρωί, παραμένεις με μια αίσθηση ότι αυτή η κατάσταση ήταν πάρα πολύ όμορφη, πάρα πολύ γαλήνια και εύχεσαι να μπορείς να είσαι σε αυτή την κατάσταση μόνιμα. You say, whatever you have as an experience, you may be with your best lover, but sooner or later, you say, darling, I want now to go to deep sleep. Ακόμα και την πιο όμορφη και δυνατή και βαθιά εμπειρία να βιώσεις, όπως έρωτα με τον αγαπημένο σου, κάποια στιγμή θα πρέπει να πεις, αγάπη μου, αυτή τη στιγμή πρέπει να κοιμηθώ. There is no higher level except of the deep sleep, the state where there is nobody there. Δεν υπάρχει πιο πραγματική εμπειρία, πιο ουσιαστική από την εμπειρία του βαθύ ύπνου χωρίς όνειρα που δεν υπάρχει κανείς εκεί. The same is when you have a beautiful orgasm. Είναι παρόμοιο με την κατάσταση που έχεις έναν υπέροχο οργασμό. The orgasm is magnificent because there is nobody there.
Ο οργασμός είναι υπέροχος επειδή δεν υπάρχει κανείς εκεί εκείνη τη στιγμή. If there will be somebody there, it will not be an orgasm, it will be a beautiful maybe sensation, a physical sensation in the body. Αν υπάρχει κάποιος εκεί στη διάρκεια του οργασμού, δεν θα είναι ένας πραγματικός οργασμός, θα είναι απλά μια όμορφη εμπειρία σωματική. There has to be the cessation of individuality in order to feel and to have the experience of deep peace, happiness, bliss. Θα πρέπει να υπάρξει η ανυπαρξία λοιπόν του ατόμου, θα πρέπει να εξαφανιστεί το άτομο, ώστε να βιωθεί η απόλυτη υπέρτατη γαλήνη, ευτυχία και ευδαιμονία. And this is your true nature. Και αυτή είναι η πραγματική μας φύση. It is impersonal nature. Είναι μια μη προσωπική, μη ατομική It φύση. is the kingdom of heaven. Είναι το βασίλειο του παραδείσου, του ουρανού. Jesus Christ said, the kingdom of heaven is within you. Ο Ιησούς Χριστός είπε ότι το βασίλειο των ουρανών είναι μέσα μας. Buddha said, Buddha is within. Ο Βούδας είπε ότι ο Βούδας είναι εντός μας. All the so-called enlightened beings, they said the same truth. Όλα τα αποκαλούμενα φωτισμένα όντα είπαν την ίδια αλήθεια. Nobody said the kingdom of heaven is out of you or in the church or in a religion or somewhere outside of you. Κανένας δεν δήλωσε ότι το βασίλειο της ευτυχίας, του παραδείσου, είναι έξω από εμάς ή στην εκκλησία ή σε κάποιον άλλον άνθρωπο. Or in any religion. Ή σε οποιαδήποτε θρησκεία. The so-called enlightened beings, they never created a religion. Κανένα από τα αποκαλούμενα φωτισμένα όντα, φωτισμένα άτομα, δεν δημιούργησε ο ίδιος κάποια θρησκεία. You don't need a religion to find out who you are. Δεν χρειάζεσαι μια θρησκεία για να ανακαλύψεις ποιος ή τι είσαι. You don't need to do something extraordinary to see what you really are. Δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι που δεν το πιάνει ο νους για να δεις ποιος είσαι. It is here, right now, here and now. Είναι παρόν στο εδώ και στο τώρα. What is listening to me right now? It is here and now. Αυτό που τον ακούει να μιλάει αυτή τη στιγμή βρίσκεται εδώ και τώρα. It is what you are. Είναι αυτό που πραγματικά είστε. But try to see where is it. Αλλά προσπαθήστε να δείτε πού βρίσκεται αυτό. Where is this something that is hearing this voice? Πού είναι αυτό το κάτι που ακούει αυτή τη φωνή, That knows that I'm here. που γνωρίζει ότι ο Σαστανάντα είναι εδώ, That it is here. ότι το ίδιο είναι εδώ, Which knows all your experiences. που αντιλαμβάνεται και βιώνει όλες και γνωρίζει όλες τις εμπειρίες σας. Can you localize it? Μπορείτε να το εντοπίσετε. Can somebody localize it? Μπορεί κάποιος να το εντοπίσει, να Raise πει, your hand. όποιος νιώθει ότι μπορεί να πει πού βρίσκεται αυτό το κάτι, να σηκώσει το χέρι του. So this something. Our mind. So this something that is hearing now and knows that you are here is in your mind. Οπότε αυτό το κάτι που ακούει τη φωνή μου και γνωρίζει ότι βρίσκεται εδώ, είναι μέσα στο μυαλό σου. Are you sure? Yes. Είσαι σίγουρη? How big is it? Πόσο μεγάλο Το είναι? μυαλό, ο εαυτός μου. The mind, myself. Now you use two different concepts. The one is the brain and the other one is the self. Τώρα χρησιμοποίησες δύο διαφορετικές έννοιες. Ναι, Το ένα ναι. είναι το μυαλό και το άλλο είναι ο εαυτός σου. But Which one? how big is it? Can you find with your experience how big is it? Αλλά πόσο μεγάλο είναι? Μπορείς από την εμπειρία σου να πεις πόσο μεγάλο είναι αυτό το μυαλό, ας πούμε? Does it stop in the skin of your head? Περιορίζεται από το δέρμα του κεφαλιού σου. Όχι. Εγώ είμαι ότι εγώ είμαι.
I am what I am. So it's not the brain. Οπότε δεν είναι ο εγκέφαλος. Because if you say the brain, if you say το μυαλό μου, which means the brain, then you localize it in the head. Γιατί αν πεις το μυαλό μου ή ο εγκέφαλός μου, τότε το περιορίζεις μέσα στο κρανίο σου. Άρα εγώ είμαι. So, I am. Mm-hmm. Now, when you say I am, who says I am? Όταν λοιπόν λες εγώ είμαι, ποιος λέει, κάνει αυτή τη δήλωση ότι εγώ είμαι, ποιος είναι αυτός που την κάνει τη δήλωση? Είναι η ψυχή μου. My soul. Δεν μπορώ να το προσδιορίσω τώρα. I cannot θεωρώ pinpoint it ψυχή right μου. now. I suppose it's my soul. So now you get another term, another concept. The concept soul. Τώρα χρησιμοποιήσεις έναν άλλο όρο, τον όρο ψυχή. Προσπαθώ να προσδιορίσω ακριβώς τώρα. Δεν μπορώ. I'm trying to find out. I do not criticize you. I'm trying to guide you through the words you are using. Δεν σε κριτικάρω, απλά προσπαθώ να σε καθοδηγήσω μέσα από τις εκφράσεις που η ίδια χρησιμοποιείς. So, if we use the concept soul, Αν χρησιμοποιήσουμε την έννοια της ψυχής, λοιπόν, the concept soul has a lot of limitations. αυτή η έννοια της ψυχής έχει πολλούς περιορισμούς. So, the God is there and the soul is here. Γιατί ο Θεός είναι ψηλά και η ψυχή χαμηλά. They use this concept to describe, usually in religions, it is a religious concept, that the God is something else than the soul. Αυτές τις έννοιες τις χρησιμοποιούν κυρίως οι θρησκείες και έτσι ώστε να εκφράσουν ότι ο Θεός είναι κάτι διαφορετικό από την ψυχή. But the soul and the God are not two different things. Αλλά ο Θεός και η ψυχή δεν είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Mm-hmm. You see? So it produces darkness, this concept. Αυτή η έννοια είναι αιτία να παραχθεί σκοτάδι, Ignorance. άγνοια, Because πνευματικό σκοτάδι. there is no duality, there is only unicity. Γιατί διότι δεν υπάρχει διαδικότητα, υπάρχει μόνο ολότητα, να το πω. So when Moses asked, who are you? You gave me these 10 commandments. And the people will ask me, who are you? Όταν ο Μωυσής λοιπόν ρώτησε ποιος είσαι εσύ που μου έδωσες τις 10 εντολές, γιατί θα με ρωτήσει ο κόσμος ποιος τις έδωσε. He said, I am that I am. Η φωνή απάντησε, εγώ είμαι αυτό που εγώ είμαι. He didn't say I'm God or I'm something, a human being or an anthropomorphic entity. Δεν είπε ότι είμαι ο Θεός, δεν αυτό προσδιορίστηκε ως Θεός, ή ότι είμαι μια ανθρωπομορφική ύπαρξη. But what did you say before? You said I am that I am. Αλλά τι είπες πριν? Είπες είμαι αυτό που είμαι. So where is the difference? Πού είναι η διαφορά λοιπόν? Δήλωσες το ίδιο πράγμα που δήλωσε και ο Θεός δηλαδή. Δεν έχει πει επίσης ότι μας έφτιαξε κατ' εικόνα και ομοιοσύνη του. Αυτό τι σημαίνει ακριβώς? God also said that created us to his image. What that means? Is this his image? First of all, there is no images in reality. In reality, what exists, it is formless. It doesn't have any shape or form. And this I can prove to you after an initiation process that I will do. Πρώτα απ' όλα δεν υπάρχουν εικόνες, πραγματικά δεν υπάρχουν εικόνες και θα το δούμε αυτό, θα αποδειχθεί στη διάρκεια της μοίησης, θα το βιώσουμε. So I will do after a process of initiation for those of you who wish to have that process. Αργότερα λοιπόν θα κάνουμε αυτή τη διαδικασία της μοίησης για όποιους από εμάς θα ήθελαν να βιώσουν αυτή τη διαδικασία. So in the process of the initiation, I will try to help you to have an experience of what you really are. Στην διαδικασία λοιπόν της μοίησης θα προσπαθήσω να σας βοηθήσω, να σας κατευθύνω, ώστε να βιώσετε την εμπειρία του τι πραγματικά είστε.
But you have to cooperate, leaving your ego aside. Πρέπει όμως να συνεργαστείτε αφήνοντας το εγώ σας στην άκρη. Like you have to surrender to the truth of your true nature. Πρέπει να παραδοθείτε στην αλήθεια της πραγματικής σας φύσης. Because your true nature is not a person. Γιατί η πραγματική σας φύση δεν είναι ένα πρόσωπο, ένα άτομο. There are no any individuals. Δεν It is υπάρχουν, a huge illusion. δεν υπάρχουν ξεχωριστά άτομα. Αυτή είναι μια τεράστια παρανόηση, να το πω έτσι. It is a self-conceived illusion. Είναι μια παρανόηση που έχετε συλλάβει εσείς, που έχουμε συλλάβει δηλαδή ο καθένας από εμάς. As there are no really waves in the ocean and only the ocean, Όπως δεν υπάρχουν πραγματικά ξεχωριστά κύματα στον ωκεανό, υπάρχει απλά ο ωκεανός. the same with the so-called souls and the God or the infinity, the supreme absolute. There is no any division between them. Το ίδιο ισχύει και για το Θεό, την ύπαρξη, τα υποκείμενα που φαινομενικά υπάρχουν. Δεν υπάρχει διαφορά ανάμεσά τους, είναι το ίδιο πράγμα. Είναι ταυτόσιμο. Everybody, if I ask you, will say, yes, I am. Όποιον και αν ρωτήσω θα απαντήσετε ναι, είμαι. The same said the so-called God. Το ίδιο είπε και ο αποκαλούμενος Θεός. There is no any difference. Δεν υπάρχει καμιά διαφορά. Now this I amness is impersonal. Αυτή η κατάσταση του εγώ είμαι είναι μη ατομική, απρόσωπη. If you try to find the person, you will never find. Αν προσπαθήσετε να εντοπίσετε το πρόσωπο, το άτομο, δεν θα το βρείτε ποτέ. Now, the more you believe you're a person and a body, the more you will suffer. Όσο περισσότερο πιστεύετε ότι είστε ένα άτομο, ένα σώμα, ένα ξεχωριστό υποκείμενο, τόσο περισσότερο θα υποφέρετε. They go together. Suffering and ego, it goes together. Είναι αλληλένδετα τα βάσανα, ας πούμε, το να υποφέρεις και το εγώ πάνε μαζί. You have this longing for happiness, for bliss, for peace, for love. Έχετε αυτή την ανάγκη να ψάχνετε συνεχώς για αγάπη, για ειρήνη, για καλήνη, για ευτυχία. Για επικοινωνία. Για ποιο λόγο? Because deep inside you, you know that you are that, all this. Γιατί βαθιά μέσα σας γνωρίζετε ότι αυτό πραγματικά είστε, γι' αυτό το ψάχνετε και το κυνηγάτε. How you can long for something if you didn't knew it before. Πώς σας λείπει κάτι αν δεν το είχατε ήδη γευθεί. It's because this is what you are. Ο λόγος είναι ότι αυτό είναι το τι πραγματικά είστε. But only if you remove the ego, the individuality. Αλλά μόνο όταν απομακρύνετε το εγώ, την ατομικότητα. It is impossible otherwise. Αλλιώς είναι αδύνατο να ξαναβιώσετε αυτή την κατάσταση. Do you have any suffering or negative feelings in the deep sleep without dreams? Υποφέρετε καθόλου ή έχετε αρνητικά συναισθήματα στην κατάσταση του βαθύ ύπνου χωρίς όνειρα? Do you have any problems or stress or something to bother you? Υπάρχουν προβλήματα σε αυτή την κατάσταση, ή άγχη ή κάτι που να σας ενοχλεί? Because there is nobody there. Δεν υπάρχουν, γιατί δεν υπάρχει κανείς σε αυτή την κατάσταση. Δεν υπάρχει. Now the morning comes and you say, I am this body, and the same moment you project the infinite universe, beings, objects, an external so-called world. Μόλις έρθει το πρωί όμως και ξυπνήσουμε, ξανά έρχεται η πεποίθηση, η σκέψη ότι εγώ είμαι αυτός και αυτό το σώμα και αυτόματα προβάλλεται όλο αυτό το σύμπαν σας που περιλαμβάνει όλα τα φαινόμενα, τα άτομα, τις καταστάσεις, τα αντικείμενα. And together, suffering. Και μαζί με όλα αυτά βέβαια και τα προβλήματα και Stress, τα βάσανα, το panic attacks, άγχος, fear, το sadness, φόβο, depression, melancholy. τη μελαγχολία, το Because μανικό. it came up with this so-called individual. Διότι ξαναεμφανίστηκε αυτό το
όπως το αποκαλούμε, άτομο. But it is a self-conceived, complete illusion. Αλλά είναι μια πλήρης παρανόηση που οι ίδιοι έχουμε δεχτεί και έχουμε δημιουργήσει. Where was this individuality before 100 years? Πού βρισκόταν αυτή η ατομικότητα 100 χρόνια πριν Or 100 years after? ή πού θα βρίσκεται 100 χρόνια μετά αυτό το άτομο. What you were in the belly of your mother? Τι ήσουν στην κοιλιά της μητέρας σου. You were this personality Ήσουν αυτή η προσωπικότητα που έχει χτίσει, that you believe you are now. που πιστεύεις ότι είσαι αυτή τη στιγμή, που ταυτίζεσαι με αυτήν. What you were before the belly of your mother. Τι ήσουν πριν βρεθείς στην κοιλιά της μητέρας σου.